Αν έχετε προμηθευτεί τον αναγνώστη καρτών που βασίζεται στη δοκιμασμένη για την ανάγνωση μέθοδο των εικονοπροτάσεων, τότε το πακέτο θηκών που σας προτείνουμε μπορεί να ενισχύσει σημαντικά αυτή τη διαδικασία μάθησης. Το σετ αποτελείται από 6 πλαστικές θήκες που ενώνονται μεταξύ τους, διαθέτοντας η κάθε μία 2 θέσεις για τις κάρτες των εικονολέξεων. Μία θέση στην οποία τοποθετείται η κάρτα και είναι ορατή τόσο η λέξη όσο και η εικόνα που της αντιστοιχεί, και μία εσωτερική θέση στην οποία είναι ορατή μόνο η λέξη της κάθε κάρτας. Έχοντας διαλέξει κάποια πρόταση από τις εκατοντάδες που σας προτείνουμε, ενώνετε μεταξύ τους τόσες θήκες όσες είναι και οι λέξεις της πρότασης, τοποθετώντας αρχικά τις κάρτες στην εξωτερική θέση. Διαβάζουμε την πρόταση δείχνοντας τις εικόνες και σταδιακά τοποθετούμε μία-μία κάρτα στην εσωτερική θέση, καλύπτοντας την εικόνα, και ξαναδιαβάζουμε. Μπορούμε να μεγαλώσουμε την πρόταση προσθέτοντας μία ακόμη κάρτα και μία ακόμη θήκη, επαναλαμβάνοντας τη διαδικασία. Για λέξεις που δυσκολεύουν το παιδί μας μπορούμε να αποκαλύπτουμε για λίγο την εικόνα που αντιστοιχεί στη λέξη. Οι προτάσεις μας μπορεί να είναι μικρές ή και αρκετά μεγάλες. Αρχίζουμε την ανάγνωση με φανερές τις εικόνες και στη συνέχεια κρύβουμε μερικές ή και όλες διαβάζοντας την πρόταση μόνο με λέξεις. Οι πλαστικές θήκες είναι ανθεκτικές και άθραυστες και μπορούν να αποτελέσουν ένα μόνιμο εποπτικό μέσο διδασκαλίας σε συνδυασμό με τις κάρτες του αναγνώστη. Να είστε πάντα καλά.